Λοιπόν, Θανάσης μαζί μας. Δεν θα το πιστέψω, ο Θανάσης έχει υποβληθεί στο παρελθόν σε μεταμόσχευση μαλλιών και ήταν έτσι. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Τα μόνα μαλλιά που είχαν βγει ήταν αυτό εδώ πέρα και αυτό εδώ πέρα. Θα πει κανείς, μα ρε γιατρέ, είσαι σίγουρος τι μεταμόσχευση ήταν αυτή? Ήτανε κανονικότατη μεγάλη μεταμόσχευση σε γνωστή κλινική όπου διαφημίζεται και μάλιστα ενδέχεται να κερδίσει και το βραβείο Νόμπελ γιατί έχει βρει βλαστοκύτταρα που μεγαλώνουν τα μαλλιά. Παρ' όλα αυτά, κοιτάξτε εδώ πέρα μια τομάρα που του είχε κάνει του ανθρώπου εκεί πέρα. Και όμως, από όλη αυτή εδώ πέρα την τεράστια την τομή, τεράστια, εντάξει δεν είναι τεράστια, αλλά από αυτή την τομή θα πρέπει να έχουν βγει πάνω από 2.000 τριχοθυλάκια από αυτή τη δότρια. Παρ' όλα αυτά είχαν φυτρώσει 50 τριχοθυλάκια. Κάναμε λοιπόν μια διήμερη συνεδρία, 3.200 τριχοθυλάκια, γιατί δεν μπορούσα να πάρω παραπάνω λόγω της παλαιότερης βλάβης από το strip. Και αυτή τη στιγμή είμαστε εδώ πέρα. Αυτή είναι το αποτέλεσμά μας στην πρώτη συνεδρία. Πάμε να δούμε πίσω, να δούμε και τη δότρια περιοχή. Κοιτάξτε εδώ πέρα και τη δότρια. Εντάξει. Δεν φαίνεται κανένα σημάδι από την αφαίρεση των μοσχευμάτων. Αυτή είναι η περιοχή όπου έχουμε καλύψει και σε δεύτερο χρόνο, τώρα δηλαδή όπου να είναι, θα έρθει να καλύψουμε και σε δεύτερο χρόνο, τώρα στο δεύτερό μας στάδιο, την περιοχή πίσω. Για να ρίξουμε και ένα βρεξιματάκι, δεν έχει πρόβλημα. Πάμε να το δούμε και βρεγμένο. Μια κανονική τρίχα, δεν είναι μια χοντρή τρίχα, είναι μια αρκετά average τρίχα. Βλέπετε, έχει μια ερυθρότητα και ο λόγος είναι, όπως του είπα, ότι ο ίδιος φοβάται να τα χτενίσει έντονα ή να τα πειράξει, να τα πάει από εδώ, από εκεί κτλ. Αυτό είναι λάθος. Τα μαλλιά αυτά είναι απόλυτα ανθεκτικά, δεν έχουν κανένα πρόβλημα και μπορεί να τα χτενίζει και μάλιστα πρέπει και να τα χτενίζει και να τα ταλαιπωρεί λιγάκι. Τον βλέπετε, ο ίδιος τραβιέται, οπότε μην του ξεριζωθούν. Δεν ήταν ένα παρθένο κεφάλι που συνήθως μπορώ να βγάλω και 3.500 σε μια διήμερη συνεδρία. Γι' αυτό και πήγαμε λίγο παρακάτω. Τώρα στη δεύτερη συνεδρία θα πάμε περίπου στα 2.200 με 2.500 για να καλύψουμε πλήρως και την πίσω περιοχή. Παρ' όλα αυτά, χρυσή φτένα θα πάρεις από τώρα. Διάλεξε ποια από τις δύο σου αρέσει. Πάρε αυτή και εσύ λοιπόν. Μην είστε κορόιδα, μην την πατήσετε όπως την πάτησε ο καημένος ο Θανάσης εδώ πέρα και όπως την πατάνε εκατοντάδες γιατί πείθονται από τις διαφημίσεις τηλεόραση με την κυρία εκείνη η οποία είναι αγνώστου ηλικίας και σας λέει για βλαστοκύτταρα και για μαγικές τεχνικές και νομίζετε ότι επειδή το λένε στην τηλεόραση άρα είναι αλήθεια. Ολόκληρη τομή πίσω περίπου 20 εκατοστά δεν είχαν φυτρώσει ούτε 50 τριχοθυλάκια. Μία μεταμόσχευση στον Αναστασάκη και είναι ήδη έτσι με βρεγμένο μαλλί, εντάξει. Και τώρα που θα γεμίσουμε και την πίσω περιοχή θα είναι όλοι γεμάτοι. Αποτελέσματα που τα βλέπετε με τα μάτια σας σε βίντεο. Θέλεις να βλέπεις κάθε εβδομάδα καινούρια βίντεο με περιστατικά πριν μετά ασθενών μεταμόσχευση μαλλιών? Γράψου στο κανάλι μου.